Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα δείξουμε τα ψώνια που κάναμε από το σούπερ μάρκετ, από τα Lidl και πάμε. Για αρχή πήραμε δίπλο, όποιος δεν αντέχει χωρίς αυτό. Πήραμε δύο γεύσεις, μία σε πορτοκάλι και μία σε κακάο. Κάτσε. Σοκολάτα. Πάμε. Πήραμε αυτές τις, πώς λέγεται. Αυτό εδώ παιδιά, τώρα δεν μπορεί να το πω στράκια και αυτό. Πώς λέγεται. Πήραμε Cornflakes. δημητριακά με μπύλιες, τα αγαπημένα μου, μας. μετά από Lions. Πήραμε κι άλλο διπλό, ποιος δεν αντέχει. Δύο τρώμε κάθε πρωί. Μόνο εμείς δύο από ένα πακέτο. Πήραμε μακαρόνια. Και άλλα μακαρόνια. Πήραμε μπισκότα Παπαδοπούλου. Πήραμε Και άλλα άλλα μπισκότα Παπαδοπούλου. Παπαδοπούλου. Πήραμε ένα πακέτο κουρασάνς. Πήραμε δύο πακέτα κουρασάνς. Και τρία πακέτα κουρασάνς. Ένα κουρασάν για μένα με μαρμελάδα. Πήραμε πάρα πολλά κρασάν γιατί δεν τρώμε. Πήραμε μακαρόνια ξανά. Και φακί. Φακί δεν λέγονται. Και φατσίλες. Φακές Ναι, παιδιά, άμα θέλετε πάρ' δύο που παίρνουμε, αγοράζουμε πράγματα, πατήστε ένα like, κάντε μια εγγραφή και αυτό. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Τα λέμε. Και γεια σας.